Θα πάμε τώρα στον χώρο της υγείας, όπου προβλήματα έχουμε στη λειτουργία της μαευτικής και της χειρουργικής κλινικής του νοσοκομείου Φλόρινας. Καταγράφονται σε επιστολή της Νοσοκομειακής Επιτροπής των Γιατρών, αλλά παρόμοια προβλήματα έχουμε δει το τελευταίο διάστημα και είχαμε αναδείξει και σε άλλους γιατρούς στα νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας. Αναλυτικά, τι λέει το ρεπορτάζ για τη Περιμένουμε, Δημήτρη, στην Καστοριά θέση. 7 θέσεις έχει πει ο κύριος Αγιοργιάδης. Δεν ξέρω αν αλλάξει κάτι λόγω της οικονομικής κρίσης και των οικονομικών συγκυριών και όλα αυτά που προσπαθεί να κάνει στην υγεία. Περιμένουμε και στο Ποδοσάκι και στο Μαμάτσιο θέσεις επικουρικών γιατρών, σε παιδιάτρους, καρδιολόγους και άλλες ειδικότητες. Όμως εδώ πέρα βλέπουμε από την Νοσοκομειακή Επιτροπή των Γιατρών του Γενικού Νοσοκομείου Φλόρινας μία επιστολή, η οποία λέει ότι από τις 3 θέσεις που ήταν αμέσως προτεραιότητες και είχαν ζητηθεί, προκηρύχθηκε μόνο μία θέση για τη μονάδα τεχνητού νεφρού και αγνοήθηκαν οι θέσεις των 2 σε 2 βασικότητες κλινικές, μαιευτική, γυναικολογική και χειρουργική, με αποτέλεσμα να προκύπτουν σοβαρά προβλήματα στη συνέχιση της ασφαλούς λειτουργίας των κλινικών και για τη μαιευτική και για τη χειρουργική. Έτσι, παρά τις περί του αντιθέτου διαβεβαιώσεις των αρμοδίων και τις κραυγές του Υπουργού μας, του νοσοκομείου μας, όπως και όλο το ΕΣΥ, συνεχίζει την κάθοδο προς όλο και πιο δύσκολα μονοπάτια. Έχουν δίκιο σε αυτό το θέμα οι γιατροί. Δημήτρη, είχαν πει ότι θα κατέβουν. Εντάξει, έχουμε 2 λύσεις τώρα τελευταία: να προσλαμβάνουν επικουρικούς γιατρούς και να πληρώνονται από τις δαπάνες του κάθε νοσοκομείου ο επικουρικός γιατρός. Εντάξει, ο επικουρικός γιατρός, Δημήτρη, μπορεί να είναι μία λύση, όμως είναι προσωρινή λύση. Πρέπει να πληρωθούν αυτές τις θέσεις με μόνιμους. Και τώρα βλέπουμε ότι με επικουρικούς κάνει σε αυτή την περίπτωση. Βλέπουμε ότι η γυναικολογική και η χειρουργική και η μαιευτική έχουν πρόβλημα. Μπορεί και για τη μονάδα τεχνητού νεφρού να υπάρξει πληρότητα σε λίγο καιρό, όμως για τις άλλες 2 κλινικές είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα. Και εμείς, και εγώ θα έρθω αύριο σε επικοινωνία πάλι με το Υπουργείο Υγείας. Ενοχλούμε κάθε φορά. Βέβαια, δεν λαμβάνουμε απάντηση μέχρι στιγμής, μια επίσημη απάντηση και σωστή απάντηση. Λένε θα έρθουν, όλο έρχονται τελικά. Και ο κύριος Γεωργιάδης, εντάξει, καλά κάνει και βγαίνει στα κανάλια και θέλει να εκθιάσει τις απόψεις του. Όμως επί του πρακτέου τι γίνεται. Εδώ πέρα στην πράξη έχουμε σοβαρότητα προβλήματα και κανένας δεν ασχολείται. Και καλό θα ήταν να έχουμε κάποιο στέλεχος του Υπουργείου Υγείας κάποια στιγμή να επισκεφτεί την περιοχή για να δει ακριβώς συνολικά το σύστημα υγείας στην περιοχή. Είναι, Δημήτρη, πάρα πολύ σοβαρό το θέμα με την υγεία. Πραγματικά, όποια μνημόνια και όποια κρίση και αν υπάρχει και όποια πολιτική αντιπαράθεση, το θέμα της υγείας δεν πρέπει να παίζει κανένας, καμιά κυβέρνηση, καμιά πολιτική ομάδα, κανένα κόμμα. Είναι θέμα που αφορά όλους μας εξίσου και βεβαίως μπορεί να τύχει όμοιο γίνεται κάτι κακό σε όλους μας. Οπότε πρέπει να προσφύγουμε στην δημόσια υγεία. Αυτό το πράγμα είναι εκ των ουκάν. Ουσιαστικά δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Από εκεί και πέρα πρέπει να φροντίσουν κάποιοι, τουλάχιστον στα θέματα της υγείας, τουλάχιστον να κρατάνε ένα επίπεδο.